Σήμερα πάμε να μάθουμε πώς θα κάνουμε μαγιονέζα γρήγορα και εύκολα στο σπίτι και δεν θα χρειαστεί να αγοράσεις πάλι απ' έξω. Το πρώτο πράγμα που θα χρειαστούμε είναι ένα στενό ψηλό δοχείο. Μπορείτε να το κάνετε εννοείται και σε βαζάκι, δεν χρειάζεται να είναι μια πλαστική κανάτα, γιατί ξέρω πολλοί από εσάς με τα πλαστικά δεν τα πάτε καλά. Ρίχνουμε μέσα ένα αυγό. Με προσοχή να μην πέσουν τα τσόφλια. Ένα κρόκο αυγού. Γιατί να βάλουμε τον κρόκο? Ο κρόκος θα δώσει λίγο παραπάνω σώμα στη μαγιονέζα και θα δώσει μια πιο ωραία υφή. Βάζουμε αυτό στην άκρη. Θα προσθέσουμε 360 ml ηλιέλαιο. Αν βάλετε ελαιόλαδο, σίγουρα η μαγιονέζα θα βγει πιο βαριά, οπότε δεν το θέλουμε στη γεύση. Πάμε όλο το ηλιέλαιο μέσα. Μουστάρδα μέσα. Μία πρέζα αλάτι. Τώρα πάμε στο βασικό σημείο για τη μαγιονέζα, ώστε να δούμε πώς θα την κάνουμε για να μην μας κόψει και εσύ έλα πιο κοντά για να δεις. Αφού έχουμε βάλει όλα τα υλικά μέσα στο δοχείο μας, βυθίζουμε το ραδομπλέντερ. Κρατάμε το δοχείο γιατί όπως ξεκινήσουμε να δουλεύουμε το ραδομπλέντερ θα φέρνει βόλτες και επίσης δεν το θέλουμε να χορέψουμε μαζί του. Και ξεκινάμε να βαράμε στη δυνατή ταχύτητα. Κάπου εδώ να σου πω κανένα like στο βίντεο και μια εγγραφή αν δεν το έχεις κάνει ήδη. Όπως βλέπεις, σιγά σιγά ξεκινάει και σχηματίζεται η μαγιονέζα στον πάτο. Εσύ το μόνο που έχεις να κάνεις είναι σιγά σιγά να σηκώσεις το ραδομπλέντερ από τον πάτο και να το φέρεις προς την επιφάνεια. Όπως θα δούμε, η υφή της είναι τέλεια. Ίσως να είναι καλύτερη από την αγοραστή. Και είναι έτοιμη να τη σερβίρεις, να φτιάξεις ένα υπέροχο κλαμπ σάντουιτς στο σπίτι.